Ένα νέο βίντεο στη Handybrand ξεκινάει και ονομάζεται Bobby Braided. Είναι μια ανηματάρα της Handybrand για κατασκευές, εννοείται και για τσάντες, για ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, για πουφ, για καλάθια, για δίσκους, για ξεσουάρ σκληρά γενικά σπιτιού, χαλάκια, για οτιδήποτε. Αλλά εγώ σήμερα αποφάσισα να σας κάνω κάτι διαφορετικό. Θα μου πεις τι είναι αυτό τώρα? Είναι φωλιά για σκυλάκι? Όχι, δεν είναι για σκυλάκι, είναι για μωράκι. Είναι η φωλιά, η γνωστή, που θέλουμε να βάλουμε το μωράκι πάνω στον καναπέ ή στο κρεβάτι και να το προφυλάσει. Μην ξεχνάτε, το Bobby Braided έχει Eco-Text πιστοποίηση από το βαμβάκι του, που είναι τέλειο για να κουμπίσει σε μωρό, σε ανθρώπινο σώμα, σε δέρμα, οτιδήποτε. Και εγώ σας έφτιαξα μία φωλιά και πάμε λίγο εδώ να τη δούμε, γιατί δεν θα έχουμε και πολλές ευκαιρίες. Μετά θα πρέπει να μου τη στήσουν κάπου, γιατί είναι τεράστια και πού θα πλέξω εγώ. Λοιπόν, εδώ ανοίγει. Αν έχετε παρατηρήσει, οι φωλιές γενικά αφήνουμε και ανοιχτές στο κάτω μέρος. Ο λόγος είναι αν το μωράκι είναι πιο μεγάλο ή αν δεν θέλουμε να το έχουμε και πολύ, ας το πούμε, προφυλαγμένο, γιατί είμαστε δίπλα εμείς. Εδώ σας έχω βάλει ένα στρωματάκι που φτιάξαμε εμείς με απλό αφρολέξ, μην φανταστείτε, για να είναι πιο ωραίο. Στην ουσία έχουμε πλέξει όμως το κάτω μέρος, που και αυτό από μόνο του θέλω να σας πω ότι είναι σκληρό. Δηλαδή ακόμα και ένα απλό κουβερτάκι, ένα απλό σεντονάκι να έχετε βάλει, δεν είναι απαραίτητο και το αφρολέξ. Φυσικά το αφρολέξ γίνεται πάρα πολύ εύκολα. Πας σε ένα μαγαζί που φτιάχνει μαξιλάρια ή οτιδήποτε, στο κόβεις στο μέγεθος που σου βγήκε εσένα το στρωματάκι, το κάτω μέρος, η βάση. Εμάς εδώ έχουμε βάλει και ένα φερμουάρ. Είναι η φόδρα μας, αν έχετε δει, λονέτα η συγκεκριμένη, με τα ωραία τα ψαράκια και τα τέτοια, μας τέριαζε εδώ, και το βάλαμε μέσα για να είναι όμορφο στο βίντεο. Μπορείτε όμως και εσείς να κάνετε το ίδιο. Τώρα, οι διαστάσεις του. Το σώμα που είδατε κάτω, η βάση, είναι 70 επί 32 εκατοστά πλάτος. Το μήκος από τη σωλήνα μας, που είναι ένα δεύτερο κομμάτι, είναι 34-35 εκατοστά η περίμετρος, όλο μαζί δηλαδή εδώ, έτσι, για να είναι ωραίο, και το μήκος όλο είναι 1 μέτρο και 95 εκατοστά, δηλαδή σχεδόν 2 μέτρα. Εσωτερικά, για να ξέρετε, ναι, θα σας βγάλω όλο αυτό. Έχει αυτό, που αυτό είναι με τη γέμιση και με ένα ύφασμα ωραίο, για να μπορείτε να το βγάλετε, γιατί μπορεί να θέλετε να το πλύνετε, ξέρετε, όλα αυτά τα ωραία. Λοιπόν, σας το δείχνω και αυτό, που αυτό θα είναι μέσα στο kit. Εμείς σήμερα λοιπόν θα δούμε με το Bobby Braided πώς θα φτιάξουμε τη βάση εδώ και πώς θα φτιάξουμε το σωληνωτό και πώς θα ενώσουμε να φτιάξουμε αυτή την ομορφιά. Δεν είναι βαρύ, γιατί θα με ρωτήσετε, είναι μια χαρά, το νήμα είναι ό,τι πρέπει, και φυσικά εδώ στο τελείωμα εσείς μπορείτε να κάνετε και κάτι άλλο πέρα από το σκηνή αυτό που έχουμε βάλει εμείς. Μπορεί να βάλετε scratch, μπορεί να βάλετε κουμπάκια, μπορεί να βάλετε οτιδήποτε. Εμείς θέλαμε κάτι απλό και minimal για να την κάνουμε μια ομορφιά. Λοιπόν, μαζεύω τον πάγκο μου και βγάζω τα υλικά για να τα δούμε μαζί, ναι. Λοιπόν, θα χρειαστούμε από το Bobby Braided 9 τεμάχια. Το άτιμο τα θέλει, είναι μεγάλο project. Λοιπόν, θα χρειαστούμε βελονάκι μεγάλο νούμερο 12 και νούμερο 15. 12 θα πλέξουμε τη βάση, που θα τη λέμε βάση πάτο, κάπως θα τη λέμε, και με 15 θα πλέξουμε το σωληνωτό κομμάτι. Σίγουρα εδώ θα μου χρειαστείτε μάρκερ, θέλω αρκετά μάρκερ, θέλω να τα έχετε, να τα βλέπετε, να τα έχετε. Λοιπόν, ψαλίδι με ζούρα και φυσικά το εσωτερικό που θα είναι γέμιση μαζί με το ύφασμα. Αυτό εδώ το μακρύ κομμάτι, το σωληνωτό. Να σας πω ότι αυτό το κομμάτι θα είναι ένα ύφασμα που θα παραλάβετε, θα σας το έχω αφήσει έτσι για να το δείτε, που θα έχει 3 ανοίγματα, όπως είναι εδώ οι καρφιτσούλες, άλλο ένα εδώ και άλλο ένα εδώ που το έχουμε ράψει εμείς, γιατί θα το χρειαστούμε στο βίντεο ραμμένο. Αυτές τις 3 σχισμές εσείς θα περάσετε μέσα τη γέμιση που σας δίνουμε με το kit, είναι περίπου 700 γραμμάρια γέμιση, για να ξέρετε, και μετά το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να ράψετε τα κομματάκια αυτά που σας τα ανοίξαμε. Αυτό είναι για λόγους ευκαλίας, για να γεμίσετε τη γέμιση. Θα μου πεις, γιατί δεν μας το δίνετε έτοιμο? Θα είναι και πιο εύκολο στη μεταφορά, αλλά και εσάς, γιατί μπορεί να σας βγει και λίγο μεγαλύτερο το σωληνωτό ή λίγο μικρότερο, θα βάλετε εσείς την ανάλογη γέμιση. Καταλάβατε τι σκεφτήκαμε? Όλα τα έχουμε σκεφτεί σε αυτό εδώ το κανάλι και σε αυτή την εταιρεία. Όλα για σας. Λοιπόν, εγώ λέω να ξεκινήσουμε με το να πλέξουμε το σώμα της τσάντας, πήγα να πω.
της φωλιάς. Τσάντα, φωλιά για μωρό. Φωλιά για μωρό. Φυσικά εύκολα το κάνεις και για σκυλάκι. Λοιπόν, ξεκινάμε. Έχω τυλίξει εδώ ένα κομμάτι. Να σας πω ότι το Bobby Braided είναι 100% κοτόν, όπως είπα. Είναι 400 γραμμάρια το ένα. Πιστοποίηση Ecotex τη στάνταρ 100 κανονικά για το βαμβάκι που χρησιμοποιούμε, πολύ σημαντικό, και είναι 52 με 53 μέτρα και πλέκεται με 10-12 βελονάκι, λέει εδώ το εργοστάσιό μας, αλλά και με 15, να σας πω, κάποιες δουλειές μπορούν να γίνουν όπως τα σωληνωτά. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Το σώμα στην ουσία έχουμε να πλέξουμε ένα μισό πάτο, κάπως έτσι θα το πούμε. Θα σας ξεκινήσω από τα κεντρικά εδώ που θα βάλουμε 26 συν 1 γαϊτανάκια και θα δούμε μαζί τις αυξήσεις που γίνονται για να κάνουμε το οβάλ κομμάτι αυτό όπως το βλέπουμε. Ξαναλέω άλλη μία φορά, είναι 70 επί 32 πλάτος. Εγώ θα σας δείξω τις 8 σειρές που είναι όλο το πλεκτό, αλλά υπάρχει πιθανότητα να σας βγει μεγαλύτερο, σας βγει μικρότερο, να βγει δηλαδή μεγαλύτερο σε πλάτος από 32 ή να σας βγει πιο μεγάλο. Ή να θέλετε να το κάνετε πιο μεγάλο. Που αν θέλετε να το κάνετε πιο μεγάλο θα μου κάνετε πιο πολλές σειρές από τις 8 που θα δείξω εγώ. Γιατί μπορεί να θέλετε να κάνετε ακόμα πιο μεγάλη τη φωλιά για το μωρό σας. Δεν ξέρω. Κυκλοφορούν στο εμπόριο πάντως και πιο μεγάλες φωλιές γιατί το τσέκαρα και μόνη μου. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε και να βάλουμε τα 26 συν 1 γαϊτανάκια. Τι τέλεια φωνή που έχω να σας τραγουδώ, τι τέλεια φαρυγγημένη φωνή, δεν πειράζει όμως. Μ' αγαπάτε και έτσι, ναι. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 25, 26, συν 1. Λοιπόν, ξεκινάμε, κάνουμε από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Βλέπετε πόσο εύκολο και πόσο γρήγορα μεγαλώνει το πλεκτό, θα το δείτε τώρα. Ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι μας. Πάμε να κάνουμε και το προτελευταίο μας θυλάκι, ένα άριχτο. Και έχει μείνει το 26ο μας θυλάκι που θα βάλουμε 3 άριχτα μαζί. Λοιπόν, ένα άριχτο και εδώ θα θέλουμε μάρκερ. Πρώτο μάρκερ εδώ στο πρώτο. Αυτά τα 3 είναι τα βασικά μας θυλάκια. Βλέπετε πόσο εύκολο τσιμπιέται το νήμα με το μάρκερ, δεν θα έχετε πρόβλημα. Δεύτερο άριχτο στο ίδιο θυλάκι. Τρίτο άριχτο στο ίδιο θυλάκι. Και εδώ θα βάλω ένα μάρκερ να ξέρω ότι είναι τα 3 της γωνίας. Εδώ θα γίνει όλο το οβάλ κομμάτι για να ανοίξουμε τη βάση, το στρωματάκι από τη φωλιά μας. Γυρνάμε το πλεκτό μας από την κάτω πλευρά και συνεχίζουμε κανονικά από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Προτελευταίο μας άριχτο, τελευταίο άριχτο και είμαστε εδώ τώρα. Λοιπόν, πρέπει να γυρίσουμε πίσω όπως καταλαβαίνετε και να κάνουμε το οβάλ από αυτή την πλευρά. Θα σηκώσουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, θα γυρίσουμε το πλεκτό μας ωραία και πάμε. Στην ουσία τι έχουμε κάνει τώρα για να ξέρετε, έχετε 25 σταθερά θυλάκια και εδώ θα γίνει το οβάλ όπως είπαμε, από μάρκερ σε μάρκερ, 25 σταθερά από τη μία, 25 από την άλλη. Είναι τόσο μεγάλα που αποκλείεται να μου μπερδευτείτε. Λοιπόν, κάνω εγώ από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι για να ολοκληρώσω 25 άριχτα και πάμε να δούμε τις αυξήσεις μας μετά. Λοιπόν, έχουμε ένα ακόμα θυλάκι πριν το μάρκερ μας. Κάνουμε ένα άριχτο και πάμε τώρα. Η δεύτερη σειρά έχει αυξήσει στα 3 αυτά θυλάκια που έχουμε τα μάρκερ. Δηλαδή, τα 3 θα γίνουν 6, που σημαίνει θα βάλουμε 2 άριχτα εδώ στο πρώτο θυλάκι και με τη μία μόλις κάνω το θυλάκι βγάζω το μάρκερ. Αυτό θα το κάνω και στις 8 σειρές που είναι όλη η βάση. Πάω στο πρώτο θυλάκι και το βάζω. Βάζω και το δεύτερο θυλάκι μέσα για να γίνει αύξηση. Πάω στο μεσαίο, στο δεύτερο, βάζω και εδώ 2 άριχτα. Δείτε πόσο μεγαλώνει
και πάω και στο τρίτο και βάζω 2 άριχτα. Έτσι τα 3 γίνανε 6. Ένα άριχτο και ένα δεύτερο άριχτο. Στο τελευταίο πάλι βάζω το μάρκερ μου. Στην ουσία από εδώ και πέρα έχω να πλέξω άλλα 25 θυλάκια από ένα άριχτο, γιατί τα έχω μετρήσει και το ξέρω και εσείς το ίδιο. Εδώ, ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Θα φτάσω πάλι μέχρι εδώ, θα σηκώσω ένα γαϊτανάκι και θα ξαναγυρίσω πίσω να βάλω τις επόμενες αυξήσεις της τρίτης σειράς. Στην ουσία τι έχουμε, τα 3 γίνονται 6, τα 6 γίνονται 9, τα 9 γίνονται 12, 15, 18, 21, 24. Φτάνουμε λοιπόν μέχρι 24. Δείτε και το σχεδιάγραμμα που σας έχω βάλει στην οθόνη. Οι αυξήσεις γίνονται πάντα με το να βάλουμε, εδώ στα 6 κάναμε 2, 2, 2, τα 9 θα είναι 2, 1, 2 και πάλι 1, 2, 1. Στα 12 θα είναι 2, 1, 1 και συνεχίζουμε και μετά στα 15 θα είναι 2, 1, 1, 1, 3 φορές δηλαδή το 1, 2 μέχρι να προσθέτουμε έτσι και να φτάσουμε 24 θυλάκια. Λοιπόν, πάμε να σας το δείξω και στο έτοιμο. Θα τα καταφέρετε, σας έχω και το σχεδιάγραμμα, έλα τώρα, δείτε εδώ, έχει φτάσει ειδικά 2 σειρές και έχει γίνει. Σύνολο είναι 8 σειρές, άρα όλη τη δουλειά έχουμε να την κάνουμε γυρνώντας πίσω εδώ και έχουμε, τα ξαναλέω άλλη μία, 3, 6, 9, αυξήσεις, λέω θυλάκια τώρα, έτσι, 9, 12, 15, 18, 21, 24. Γυρνάμε εδώ πάλι, κλείνουμε, συνεχίζουμε και μια φορά εδώ να κάνουμε άριχτα γύρω γύρω για να φορμάρουμε ωραία τη βάση μας. Δείτε τώρα, η βάση δεν τη λες ότι χρειάζεται μαξιλαράκι απαραίτητα και στρωματάκι, είναι σκληρή, απλά μπορεί να θέλει να βάλετε κάποιο ωραίο σεντονάκι από πάνω για το μωρό σας. Αυτός είναι ο μόνος λόγος. Λοιπόν, φτιάξαμε το πρώτο μας κομμάτι από τη φωλιά μας, από την καλαθούνα, όπως θέλετε το λέμε, φωλιά είναι το όνομά του από ό,τι ξέρω. Λοιπόν, και πάμε τώρα να κάνουμε το σωληνωτό μας που θέλει με βελονάκι νούμερο 15, όχι με 12 που έπλεκα τώρα. Θα διάσω τον πάγκο και πάμε στο σωληνωτό, ναι. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε το σωληνωτό μας, αυτό το ωραίο που προστατεύει το μωράκι μας. Λοιπόν, εδώ θα δουλέψουμε με μαγικό κύκλο. Μην ξεχνάμε, οι τελικές διαστάσεις αυτό είναι 34 η περίμετρός του, για να χωρέσει και το ειδικό που σας δίνουμε μέσα τη γέμιση. Και το μήκος όλο εδώ είναι 1 μέτρο και 95 εκατοστά, δηλαδή σχεδόν 2 μέτρα. Καλά, δεν θα πάθουμε και κάτι να γίνει και 2 μέτρα, σειρά. Λοιπόν, πάμε. Έχω ένα κολπάκι στο μαγικό κύκλο. Ακούστε τι θα κάνουμε. Θα τραβήξουμε λίγο τη γέμιση που έχει μέσα το νήμα. Εδώ. Για να κάνω το μαγικό κύκλο. Για να είναι πιο μαλακός, μόνο για το μαγικό κύκλο. Και πιο ωραίος και πιο έτσι λαχταριστός, όπως μου αρέσει να λέω. Το έβγαλα λίγο παραπάνω, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, πάμε. Μαγικός κύκλος που εδώ θα τον δούμε πραγματικά τέλεια, είναι πολύ χοντρό το νήμα. Λοιπόν, παίρνω το νήμα πάνω στην παλάμη μου, γυρνάω μία φορά και έχω να κάνω, θα δουλέψω μονά μισά ποδαράκια όλη μου η πλέξη. Ο μαγικός κύκλος έχει αυξήσεις για 3 σειρές. Στερεώνω εδώ το νήμα. Δεν το μετράω αυτό όπως καταλαβαίνετε και πάμε να κάνουμε 6 μονά μισά ποδαράκια μέσα στον κύκλο. Πήρα νήμα, βγήκα, έχω 3. Βάζουμε και εδώ ένα μάρκερ, βάλτε το απευθείας, μην το φοβάστε και ας είναι χοντρό το νήμα. Κάντε το για να μην έχετε στο κεφάλι σας έννοιας που ξεκίνησα, που τελείωσα, ότι αυτό είναι το πρώτο μου. Λοιπόν, παίρνω νήμα, μπαίνω μέσα, ξαναβγαίνω, έχω 3 και κλείνω το μονό μισό ποδαράκι. Αυτό πρέπει να το κάνω σύνολο 6 φορές. Παίρνω νήμα. Τέταρτο μονό μισό ποδαράκι.
πέμπτο μονό μισό ποδαράκι. Και ξαναμπαίνω. Και μπορείτε και να τα μετρήσετε. Έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6. Όπως είμαστε εδώ. Έχουμε την ακρούλα μας που είναι άδεια, τη θυμάστε. Τραβάμε με δύναμη. Εδώ. Λοιπόν, στην ουσία δεν κλείνουμε εδώ κάθε σειρά. Προχωράμε κανονικά και γι' αυτό και θέλουμε το μάρκερ. Εδώ είναι το πρώτο μου μάρκερ. Ξέρω λοιπόν ότι θα μπω εδώ. Και συνεχίζω να κάνω, θέλω τα 6 να γίνουν 9. Πώς θα γίνουν αυτά τα 9? Θα πάω και θα βάλω εδώ στο πρώτο πάντα 2 μονά μισά ποδαράκια. Εδώ είναι το πρώτο. Βάζω το μάρκερ μου. Θέλω λοιπόν τα 6 να γίνουν 9. Λοιπόν, είμαστε εδώ, βάζουμε και το δεύτερο στο ίδιο θυλάκι. Συνεχίζω με ένα μονό μισό ποδαράκι στο επόμενο θυλάκι. Στο τρίτο πάλι θα βάλω 2 μονά μισά ποδαράκια. Και προχωράμε έτσι 2, 1, 2, 1 για να φτάσουμε να κάνουμε τα 9. Έβαλα 2, στο επόμενο βάζω 1. Δύο. Ένα εδώ. Και έχουμε ολοκληρώσει τη δεύτερη σειρά. Ας το γυρίσουμε και από την κανονική του εδώ για να το βλέπουμε καλύτερα. Λοιπόν, εδώ που έχουμε βάλει το μάρκερ μας, πάμε στην τρίτη σειρά. Η τρίτη σειρά, τα 9 θυλάκια θα γίνουν 12. Πώς θα το κάνουμε αυτό? 2, 1, 1, 2. Και επανάληψη. Για πάμε να το κάνουμε μαζί. Λοιπόν, εδώ είναι το πρώτο μας, βάζουμε 2. Εγώ θα συνεχίσω να βάζω το μάρκερ και ας μην έχουμε άλλη σειρά με αυξήσεις. Κάντε το κι εσείς για να είστε σίγουροι, γιατί δεν κάνουμε κλείσιμο. Λοιπόν, 2 εδώ στο πρώτο, παίρνω νήμα, μπαίνω, πάντα μονά μισά ποδαράκια. Ένα μονό μισό ποδαράκι στο επόμενο. Ένα μονό μισό ποδαράκι στο τρίτο, γιατί είπαμε κάνουμε 2, 1, 1. 2 αυξήσεις, 2 μονά μισά ποδαράκια στο τέταρτο θυλάκι. 1 και ένα 2. Ένα μονό μισό ποδαράκι στο πέμπτο. Ένα μονό μισό ποδαράκι στο έκτο. 2 μονά μισά ποδαράκια στο έβδομο. Και έχουμε ένα μονό μισό ποδαράκι στο 8 και ένα μονό μισό ποδαράκι στο 9ο. Και έτσι έχουμε κάνει 12 θυλάκια με τις αυξήσεις μας. Τι έχουμε να κάνουμε από εδώ και πέρα? Μόνο να προχωράμε και να πλέκουμε τα 12 μονά μισά ποδαράκια γύρω γύρω. Θα συνεχίσω να βάζω το μάρκερ, παίρνω νήμα, συνεχίζω, δεν έχω αυξήσεις από εδώ και πέρα, αυτές ήταν οι αυξήσεις μου, 3 σειρές. Θα βάλω στο μάρκερ πάλι στο πρώτο μου και θα συνεχίσω κυκλικά μέχρι να πλέξω 1 μέτρο και 95 εκατοστά. Λοιπόν, θα πλέξω λίγο ακόμα εγώ για να το δείτε, γιατί μετά θέλω να σας δείξω τα κολπάκια, θα το πάω εκεί γύρω στα 60 εκατοστά, 70, για να μπορέσω να σας δείξω πώς θα βάλω τη γέμιση. Εν τω μεταξύ φεύγει, το θέμα είναι να μάθεις το κόλπο, πώς δουλεύετε ένα μεγάλο βελονάκι όπως το νούμερο 15, για να μην σου κουράζει το χέρι. Δείτε λιγάκι και τα δάχτυλά μου,
πώς σφίγγω ή δεν σφίγγω, πώς το βάζω το βελονάκι για να σας βοηθήσει και εσάς. Έχω να πλέξω κυκλικά μέχρι να φτάσω πάλι στο μάρκερ. Έχω πλέξει εδώ ένα κομμάτι 40-45 εκατοστά ανάλογα το κάθε χέρι και στην ουσία είναι και το σημείο που έχει τελειώσει το πρώτο κουβαράκι. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς το ενώνουμε κιόλας, γιατί είναι χοντρό και θα με ρωτήσετε. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Παίρνουμε νήμα για να προχωρήσουμε να κάνουμε το επόμενο μονό μισό ποδαράκι. Μπαίνουμε μέσα, έχω πάρει νήμα, το αφήνω στην άκρη, παίρνω το καινούριο νήμα, βγαίνω, έχω 3 και συνεχίζω με το καινούριο να κλείσω το μονό μισό ποδαράκι. Όπως είμαστε εδώ θα έχουμε 2 άκρες λοιπόν. Κάνω άλλο ένα έτσι για να το στερεώσω καλά, μονό μισό ποδαράκι και σε αυτό το σημείο αυτά τα οι 2 άκρες κάνω ένα κόμπο εκεί και στην ουσία το κόβω. Έτσι το βάζω λίγο πιο μέσα και το κόβω. Αυτό είναι όλο. Και αν δείτε με τον κόμπο δεν φαίνεται τίποτα εδώ. Λοιπόν, αυτό λοιπόν συνεχίζει κανονικά. Σας τελειώσω τη σειρά για να σας δείξω. Στο σημείο αυτό που φτάνει 45 εκατοστά περίπου ή και 50-55 εκατοστά το μήκος του όλο, είναι και το σημείο που είναι καλό να αρχίσουμε να βάζουμε μέσα το εσωτερικό του. Λοιπόν, φτάσαμε εδώ. Λοιπόν, υπάρχουν 2 τρόποι. Ο ένας είναι, τώρα που είναι αρχή, να βάλουμε μέσα το εσωτερικό. Εγώ θα το αφήσω από εδώ. Και ο άλλος τρόπος είναι να το τελειώσετε όλο, αλλά θα σας δυσκολέψει πώς να το περάσετε. Υπάρχει τρόπος, μπορείτε με μια παραμάνα και λίγο να το περνάτε σιγά σιγά στα 2 μέτρα που είναι κοντά το γύρω το σωληνωτό μας. Και η άλλη λύση είναι όπως κάνουμε στα αμιγκουρούμι, σε αυτό το σημείο που είναι ακόμα νωρίς και μπορούμε να βάλουμε μέσα με το χέρι μας τη γέμιση. Εσείς θα το έχετε γεμίσει αυτό, εσείς θα το γεμίσετε και θα δείτε πόσο πάχος θέλετε. Γενικά δεν θέλει να είναι χοντρό. Εμάς μας έχει πάρει 700 γραμμάρια περίπου γέμιση όλο μαζί το σωληνωτό αυτό ύφασμα. Λοιπόν, το βάζουμε μέσα. Και στην ουσία θα συνεχίσουμε να πλέκουμε το πλεκτό μας έχοντας και αυτό μαζί. Αυτή είναι η καλύτερη λύση από όλους. Ξέρω ότι θα είναι λίγο δύσκολο γιατί είναι πολύ μακρινάρι. Συνεχίζουμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο. Βάζουμε πάλι το μάρκερ μας στο πρώτο θυλάκι που ξεκινάμε. Πάντα μονά μισά ποδαράκια. Σας επέλεξα αυτή την πλέξη γιατί τρώει λιγότερο νήμα και είναι και αρκετά στα κάτω όσο πρέπει και μαλακό για να κουμπάει ένα μωράκι. Γιατί δοκιμάσαμε κι άλλες πλέξεις, αλλά γινόντουσαν πολύ σκληρές και τρώγανε και το διπλάσιο νήμα. Το μονό μισό ποδαράκι έφαγε το λιγότερο. Στην ουσία, το σωληνωτό για να το πλέξετε σας τρώει τα 5-5,5 κουβαράκια και η βάση κάτω θέλει 2 με 2,5. Σύνολο λοιπόν είναι 9 τεμάχια από το νήμα. Το προχωρήσουμε εμείς λίγο, αλλά το επόμενο βήμα τώρα είναι να σας δείξω πώς θα ενώσουμε το κάτω με το πάνω. Θα αδειάσω πάλι τον πάγκο μου γιατί εδώ γίνεται χαμός και πάμε να το δούμε μαζί, ναι. Ας δούμε και το ένωμα. Λοιπόν, υποθετικά έχουμε εδώ πέρα 1,95 αυτό. Δεν σας το έκανα όλο. Θα τα μακρινάρει. Εντάξει, δεν είναι και δύσκολο, εύκολο. Εννοείται θα έχει μέσα ήδη τη γέμιση που είχαμε δει που βάζαμε την ώρα που πλέκαμε. Πάμε να δούμε τα επόμενα βήματα. Τι θέλω τώρα. Το κομμάτι αυτό θα μείνει ένα κομμάτι του πιο κάτω από ότι το πάτος, η βάση. Το πόσο θα είναι όσο είναι το μισό, η διάμετρος δηλαδή της βάσης. Εδώ είναι 18 εκατοστά και 20 εκατοστά να τα αφήσετε κάπου εδώ. Εγώ έχω βάλει ένα μάρκερ για να ξέρουμε ότι θα ράψουμε από εδώ και πάνω όλο για να μας μείνει. Αυτό γίνεται για να μπορούμε να γυρίσει το πλεκτό και να γίνει όπως είναι εδώ στο έτοιμο που βλέπετε ενώνω με το κορδονάκι του. Λοιπόν, γυρνάμε τη βάση από την ανάποδη. Εδώ. Και θέλω λιγάκι να το δείτε τι κάνουμε εδώ. Θα βάλετε σημάδι, αυτή εδώ τη γραμμούλα ας πούμε, βλέπετε αυτά εδώ τις δουλειές που γίνονται για να μην σας πάει στραβά. Αυτό πάει από μόνο του λίγο στραβά, βλέπετε. Αυτό εδώ θα είναι η βάση του, εδώ. Ας βάλουμε αυτήν, το ίδιο είναι. Αυτές εδώ, βλέπετε τη γραμμή που κάνει μέσα.
Πάει λίγο πλαγιαστά όσο προχωράει. Θα χρειαστούμε ένα βελονάκι, ό,τι νούμερο νομίζετε. Εδώ έχω το νούμερο 8, εγώ βρήκα μπροστά μου. Μπορεί να ήταν το 4, το 5, ό,τι σας βολεύει. Λοιπόν, το όριό μου λοιπόν είναι η γραμμούλα αυτή. Εδώ, αυτή εδώ η γραμμούλα, οι γραμμούλες, που σημαίνει πάω λίγο πιο πάνω, εδώ, τα δύο που έχει, τα πιάνω εδώ, γιατί δεν μπορώ να δουλέψω με βελόνα για να ενώσω, θα ενώσω με ένα βελονάκι. Το περνάω όλο, θα δουλεύω και με τα δάχτυλά μου, αφήνω ένα κομμάτι και πάω μετά στο επόμενο. Οι γραμμούλες μου είναι εδώ, εγώ θα πάω εδώ πάλι, θα μπω, θα πάρω το νήμα που έχω κόψει, το έχω κόψει περίπου 1,5 μέτρο, μπορείτε και λίγο παραπάνω άμα θέλετε, ό,τι σας βολεύει εσάς. Μέχρι 1,5 είναι καλά για να μην το σέρνετε. Αν κόψετε και 2, ακόμα καλύτερα. Λοιπόν, εδώ είναι πάλι γραμμούλα, άρα εγώ θα πάω εδώ, εδώ είναι το όριό μου, βλέπετε, για να πάω. Πάω εδώ. Και μόλις τελειώσει το νήμα μου που ενώνω, θα στερεώσω και θα κόψω καινούριο νήμα και θα προχωρήσω. Κανονικά. Λοιπόν, γραμμούλα που τη βλέπω. Εδώ τώρα θα μπω σε αυτό το σημείο γιατί μου τραβάει λίγο, δεν θα πάω στις δύο γραμμούλες. Θα βλέπετε εσείς που πρέπει για να πάω στο επόμενο θυλάκι. Εδώ τα θυλάκια θέλουμε όλα να ενωθούν, το καταλαβαίνουμε. Γυρνάμε το νήμα μας από εδώ, το πιάνουμε. Ας μπω εδώ να είμαι λίγο πιο κοντά στις δύο γραμμούλες. Πάντα έχω τις γραμμές αυτές σαν όριο εδώ. Βλέπετε εδώ πάει λίγο στριφτά. Αλλά έτσι είναι και το ισομερές κομμάτι για να το ενώσουμε, να μην πηγαίνει σε διάφορα σημεία. Λοιπόν, ενώνεται σιγά σιγά, αυτό θα γίνει σιγά σιγά από εδώ. Ας το κάνω άλλη μια φορά να το δείτε. Μπαίνω εδώ. Γυρνάω από εδώ το νήμα μου και δουλεύω με τα δάχτυλά μου μετά. Με αυτόν τον τρόπο έχω καταφέρει να ενωθεί. Θα έχουμε από την καλή, αυτό έτσι θα είναι, εδώ και θα ενωθεί όλο. Δείτε το τι ωραίο που γίνεται, θα σας το δείξω άμα είναι και στο έτοιμο. Εδώ και προχωράμε, ενώνουμε και έχουμε έτοιμη μία φωλιά για ένα μωρουλίνι, αγοράκι, κοριτσάκι, γιατί ειδικά το Bobby Braided έχει τόσο ωραία χρώματα που θα μπορείτε να κάνετε τις πιο ωραίες φωλιές και φυσικά μπορείτε να κάνετε και δίχρωμη, μας θέλουμε να βάλετε και δύο χρώματα. Λοιπόν, είμαι η Κατερίνα, είναι η φωλιά της Hatti Brand που πραγματικά θα τη χαρεί όποιο μωρό και να την κάνετε και μην ξεχνάτε οι φωλιές είναι μέχρι και 1 χρονών παιδάκια, ειδικά αν την έχεις ανοιχτή κάτω για να το προφυλάσει, για να το προσέχει σε ένα καναπέ, σε ένα κρεβάτι, σε κάτι, για να το κρατάει, να το αντεύει η γιαγιά, μήπως, λέω εγώ τώρα, η θεία, η νονά, δεν ξέρω τι, η αδερφή. Λοιπόν, δείτε τα kits που σας έχω από κάτω, τα υλικά με τον Bobby Braided, δείτε τη βιντεάρα που μόλις σας έδειξα. Και τι άλλο θα κάνετε εσείς, θα πατήσετε το κουδουνάκι, να τα λέμε κάθε δεύτερη Δευτέρα, με μια ομορφιά, με ένα νέο δημιουργικό βίντεο. Γιατί η χαρά είναι δημιουργία. Φιλάκια πολλά πολλά. Γεια σας.